Ο Αστακός είναι μια παραλιακή κομμόπολη, ένα φυσικό λιμάνι του νομού Αιτωλοκαρνανίας, χτισμένη στο μοιχό ενός ομώνυμου κόλπου που βλέπει στο Ιόνιο και στους πρόποδες του επιβλητικού όρους Βελούτσα ή αλλιώς Δίκορφο. Απέχει 56 χιλιόμετρα από το Μεσολόγγι, 51 χιλιόμετρα από το Αγρίνιο και 291 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Ο πληθυσμός του το 2021 ήταν 2.600 μόνιμοι κάτοικοι. Ο Αστακός διαθέτει ακτοπλοϊκή σύνδεση τόσο με την Κεφαλονιά 3 ώρες μακριά, όσο και με την Ιθάκη 2 ώρες και 20 λεπτά. Ο Αστακός είναι μέρος με σημαντική ιστορία, το οποίο κατοικείται ήδη από τα προϊστορικά χρόνια. Κατά την αρχαιότητα υπήρχε εδώ και ομώνυμη πόλη Κράτος που άκμασε μέχρι το 30 π.Χ., όταν οι κάτοικοι της εξαναγκάστηκαν από τους Ρωμαίους να μετικήσουν στην Νικόπολη. Σύμφωνα με τους μύθους, ο πρώτος βασιλιάς Αστακός, από τον οποίο προέρχεται και η ονομασία, ήταν γιος του Ποσειδώνα. Όπως λέει ο μύθος, στους πρόποδες του όρους Βελούτσα υπάρχει η σπηλιά του Κύκλοπα Απολύφημου, γνωστός μας από την Οδύσσεια του Ομήρου και την διαμάχη του με τον Οδυσσέα. Σε ένα μέρος που βρίσκεται στην αγκαλιά του Ιωνίου Πελάγους δεν θα μπορούσαν να απουσιάζουν οι παραλίες. Η κεντρική πλάζ του Αστακού καλύπτει την ανάγκη για το καλοκαιρινό μπάνιο, ωστόσο υπάρχουν αρκετές ακόμη επιλογές για κολύμπι λίγο έξω από την πόλη, όπως η παραλία του Αγίου Γεωργίου δίπλα στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου και η παραλία του Βελά και το Ασπρογιάλι, λίγα χιλιόμετρα από τον Αστακό με κατεύθυνση το γειτονικό χωριό του Μύτικα. Στον Αστακό θα βρείτε πολλά μέρη όπου μπορείτε να κάτσετε για καφέ ή για ποτό αργότερα. Δεν υπάρχουν γκουρμέ εστιατόρια, αλλά κάμποσες ταβέρνες οι οποίες ειδικεύονται στα ψάρια και θαλασσινά που έρχονται καθημερινά από τα καΐκια τα οποία αλλιεύουν στα ανοιχτά. Μπορείτε εύκολα να περπατήσετε στην κομμόπολη του Αστακού, καθώς οι αποστάσεις είναι μικρές, να επισκεφθείτε την αγορά και να θαυμάσετε τα ανθοστόλιστα σοκάκια. Εκτός από τον Αύγουστο, που ο Αστακός γεμίζει από κόσμο, μπορείτε τους υπόλοιπους μήνες να απολαύσετε ήσυχες διακοπές μακριά από την πολυκοσμία.